Χαίρετε κυρίες και κύριοι, Τρίτη σήμερα 27 Φεβρουαρίου και πάμε να δούμε μαζί τα κυριότερα νέα σε τίτλους. Πληθαίνουν τα σενάρια μετά τις παραιτήσεις Παπαδημητρίου Αντωνοπούλου. Τον ανασχηματισμό θα τον αποφασίσει ο Πρωθυπουργός, δήλωσε ο Δημήτρης Τζανακόπουλος. Πρόταση συγκρότησης προανακριτικής κατά Κουρουμπλή, Ξανθό και Πολάκη κατέθεση Νέα Δημοκρατία. Σύγχυση και πανικό καταλογίζει στη Νέα Δημοκρατία το Μαξίμου. Συνεχίζονται οι διαπραγματεύσεις για την τέταρτη αξιολόγηση, στόχος να υπάρξει τεχνική συμφωνία μέχρι το Eurogroup του Μαΐου. Στον Πειραιά τώρα έδεσε ένα από τα μεγαλύτερα πλοία μεταφοράς κοντέινερ. Τον ανασχηματισμό θα τον αποφασίσει ο Πρωθυπουργός, δήλωσε ο Δημήτρης Τζανακόπουλος, απαντώντας στα σενάρια που φούντωσαν μετά τις παραιτήσεις Παπαδημητρίου Αντωνοπούλου. Η παραίτηση του Υπουργού Οικονομίας Δημήτρη Παπαδημητρίου έγινε δεκτή από τον Πρωθυπουργό κατόπιν επικοινωνίας. Ο κ. Παπαδημητρίου επικαλέστηκε λόγους ευθυξίας μετά την παραίτηση της συζύγου του, με φόντο την αποκάλυψη ότι εισέπρατε 1.000 ευρώ μηνιαίως ως επίδομα νοικίου. Οι ανασχηματισμοί ούτε προαναγγέλλονται, okay, ούτε μπορούν να συζητηθούν. Είναι ζήτημα του Πρωθυπουργού, το οποίο θα το αποφασίσει και όταν εκείνος θεωρήσει ότι είναι η καταλληλότερη στιγμή θα προχωρήσει. Η διοικητική θέση, η οποία μένει καινή αυτή τη στιγμή, είναι η θέση του κ. Παπαδημητρίου. Mm-hmm. Όπως γνωρίζετε, οι θέσεις των αναπληρωτών υπουργών και των υφυπουργών δεν κενώνονται, διότι είναι προσωποπαγής. Δεν υπάρχει καμία υποχρέωση εκ μέρους του Πρωθυπουργού ή οποιοδήποτε άλλο να πληρώσει καμία από αυτές τις θέσεις. Έχουμε κάνει αυτό το οποίο οφείλαμε να κάνουμε ως κυβέρνηση. Δεν πρόκειται μέσα σε δύσκολες στιγμές τις οποίες περνάει ο ελληνικός λαός να αποδεχθεί ο Πρωθυπουργός ούτε και κανένας άλλος στην κυβέρνηση συμπεριφορές οι οποίες έχουν και την υπόνοια έστω ότι οι υπουργοί αυτής της κυβέρνησης απολάβουν προνόμιο κ. Παπαδημητρίου για λόγους ευθυξίας και προφανώς για λόγους που έχουν να κάνουν με το συγκεκριμένο ζήτημα, ζήτησε και ο ίδιος να απομακρυνθεί από την κυβέρνηση. Απαντήσεις στα δημοσιεύματα που τους θέλουν να έχουν λάβει επίδομα νοικίου έδωσαν Φωτάκης Γουρίδης Μάρδας. Ο κ. Φωτάκης δεν διέψευσε πως είχε κάνει αίτηση για επίδομα νοικίου, αλλά διευκρίνησε πως δεν έκανε ποτέ χρήση του ποσού. Από την άλλη, ο κ. Γουρίδης διευκρίνησε πως έχει λάβει 350 ευρώ. Πήρα επίδομα νοικίου, αλλά θα το επιστρέψω, απάντησε ο κ. Μάρδας. Να αλλάξουμε τώρα κλίμα και να πάμε στο μέτωπο της Νοβάρτης. Η Νέα Δημοκρατία προσπάθησε ανεπιτυχώς να εκμεταλλευτεί τη συνάντηση με τον Αμερικανό πρέσβη και οι έρευνες στις Ηνωμένες Πολιτείες έχουν πέσει σε ονόματα πολιτικών, δήλωσε μεταξύ άλλων ο Δημήτρης Τζανακόπουλος, απαντώντας στην ανακοίνωση της Νέας Δημοκρατίας. Το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης μετά τη συνάντηση του Κυριάκου Μητσοτάκη με τον Αμερικανό πρέσβη είχε ανακοινώσει πως η έρευνα του FBI επικεντρώνεται σε εγκλήματα που παραβιάζουν τον Αμερικανικό νόμο και πως δεν υπάρχει καμία έρευνα του FBI που να αφορά Έλληνες πολιτικούς. Το FBI, η Αμερικάνικη Επιτροπή Κεφαλαγοράς, στοχεύει στο να ανακαλύψει αν συγκεκριμένες εταιρείες αναπτύσσουν στο εξωτερικό τέτοιες πρακτικές διαφθοράς. Mm-hmm. Δεν στοχεύει ούτε πολιτικά πρόσωπα, ούτε ξένες κυβερνήσεις. Yeah. Από ό,τι προκύπτει από τα reports που έχουν σταλεί στις ελληνικές αρχές, έχουν πέσει οι αμερικάνικες αρχές πάνω σε ονόματα πολιτικών. Αυτό το οποίο επιχειρεί η Νέα Δημοκρατία είναι να δημιουργήσει εντυπώσεις και νομίζω ότι δεν θα το καταφέρει. Πρόταση συγκρότησης προανακριτικής προκειμένου να διερευνηθούν τυχόν ευθύνες για το αδίκημα της απιστίας κατά των υπουργών Παναγιώτη Κουρουμπλή, Ανδρέα Ξανθό και του αναπληρωτή υπουργού Παύλου Πολάκη κατέθεσε η Νέα Δημοκρατία. Όπως προκύπτει από τη δικογραφία που διαβιβάστηκε στη Βουλή στις 5 του Φεβρουαρίου, μεταξύ των θεμάτων που πρέπει να διερευνηθούν είναι και η μη τιμολόγηση φαρμάκων που είχε ως αποτέλεσμα την αύξηση της ετήσιας φαρμακευτικής δαπάνης για το έτος 2015 από τον Παναγιώτη Κουρουμπλή.
πλήρη σύγχυση και πανικό καταλογίζει στη Νέα Δημοκρατία από την πλευρά του το Μέγαρο Μαξίμου. Η Νέα Δημοκρατία είναι πλέον πασιφανές ότι βρίσκεται σε πλήρη σύγχυση και πανικό με την πρότασή της για σύσταση Επιτροπής Προκαταρκτικής Εξέτασης για τους κύριους Ξανθόπολάκη και Κουρουμπλή, μετέτρεψε την υπερασπιστική γραμμή των αντιπερισπασμών σε κωμωδία, σημειώνει σε ανακοίνωσή του το γραφείο τύπου του Πρωθυπουργού. Τώρα έχει ενδιαφέρον, κυρίες και κύριοι, να πάμε να δούμε τι δήλωσε νωρίτερα ο κύριος Μητσοτάκης, ο οποίος κατηγόρησε την κυβέρνηση πως ανακαλύπτει σκάνδαλα και διχάζει το λαό. Οποιοδήποτε φτέρνισμα των αγορών σε αυτές τις συνθήκες μπορεί πολύ εύκολα να μετατραπεί σε πνευμονία για την Ελλάδα, η οποία όσο δεν αποκτά ισχυρή αναπτυξιακή δυναμική, τόσο θα είναι ευάλωτη σε πιέσεις. Και αντί να μιλήσουμε για αυτά τα ζητήματα, αντί να πούμε ανοιχτά την αλήθεια στον ελληνικό λαό, η κυβέρνηση προτιμά να διχάζει τους πολίτες, να ανακαλύπτει σκάνδαλα και να κυλά την πολιτική ζωή της χώρας στη λάσπη. Στην Τρίπολη βρίσκεται ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας για τις εργασίες του 10ου Περιφερειακού Συνεδρίου για παραγωγική ανασυγκρότηση της Πελοποννήσου. Ο Πρωθυπουργός ξεναγήθηκε μεταξύ άλλων στην επιχείρηση Αρκαφρός, όπου συναντήθηκε με τους εργαζομένους και τη διοίκηση της εταιρείας. Αυτή την ώρα πραγματοποιεί και σύσκεψη με τους υπουργούς που συμμετέχουν στο συνέδριο, καθώς και με εκπροσώπους της τοπικής αυτοδιοίκησης. Στόχος μας η περιφερειακή ανάπτυξη για την εξάλληψη των ανισοτήτων, δήλωσε μεταξύ άλλων κατά την ομιλία του στο συνέδριο ο Νίκος Παπάς. Τόσα χρόνια έχουμε στρεβλή ανάπτυξη, με αυτά τα συνέδρια τερματίζουμε παλιές αντιλήψεις και λογικές, δήλωσε από την πλευρά του ο Χρήστος Πίρτζης. Μέρημνα της πολιτείας πρέπει να είναι τέτοια, ούτως ώστε τα αγαθά των νέων τεχνολογιών και τις δυνατότητες τις οποίες μπορούμε να πάρουμε από αυτές, πρέπει η πολιτεία να τις διασφαλίσει για όλους. Εάν αυτές οι τεχνολογίες δεν απλωθούν με τρόπο δίκαιο στην ελληνική οικονομία και την κοινωνία, οι ανισότητες θα είναι πολλαπλάσιες αυτών που υπάρχουν. Είναι μια προοπτική την οποία και θέλουμε και μπορούμε με ενότητα δυνάμεων σε όλα τα επίπεδα, από την κοινωνία των πολιτών μέχρι την κεντρική κυβέρνηση, να αποτρέψουμε. Τερματίζουμε την παλιά λογική, τερματίζουμε το παλιό, τερματίζουμε τις παλιές κακές συνήθειες και τακτικές που έφεραν τη χώρα εδώ που την έφεραν σήμερα. Αγαπητές φίλες και φίλοι, μια που μιλάμε για υποδομές, είχαμε ένα στρεβλό μοντέλο ανάπτυξης. Αυτό το μοντέλο οικοδομήθηκε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, βασίστηκε στην ανάπτυξη του διπόλου Αθήνας-Θεσσαλονίκης, τα δύο μεγάλα μητροπολιτικά κέντρα της χώρας και απαξίωσε πολύ μεγάλες περιοχές της χώρας. Στο μέτωπο της αξιολόγησης. Τώρα συνεχίζονται οι διαπραγματεύσεις για την τέταρτη αξιολόγηση, προκειμένου να υπάρξει τεχνική συμφωνία μέχρι το Eurogroup του Μαΐου. Το ζήτημα του εξοδικαστικού μηχανισμού τέθηκε μεταξύ άλλων στη χτεσινή πρώτη συνάντηση του Οικονομικού Επιτελείου με τους επικεφαλείς των κλιμακίων των θεσμών, όπου η ελληνική πλευρά παρουσίασε πρόταση για την επέκταση των ρυθμίσεων και σε επιχειρήσεις με οφειλές κάτω των 20.000 ευρώ. Σήμερα οι συζητήσεις πραγματοποιήθηκαν σε επίπεδο τεχνικών κλιμακίων. Επαφές με τους επικεφαλείς των κλιμακίων θα γίνουν την Τετάρτη και την Πέμπτη έως το μεσημέρι, προκειμένου οι επικεφαλείς να αναχωρήσουν το απόγευμα της ίδιας ημέρας και να επιστρέψουν μετά το Πάσχα. Στο Σκοπιανό τώρα. Δεν υπάρχει λόγος αλλαγής του συντάγματος, δήλωσε ο Ζόραν Ζάεφ κατά τη διάρκεια συνέντευξής του στο Euronews, ξεκαθαρίζοντας ακόμα ότι δεν τίθεται ζήτημα ταυτότητας. Δεν υπάρχει λόγος τροποποίησης. Το Σύνταγμα είναι βιβλίο εσωτερικών κανόνων, δεν έχει επιπτώσεις εκτός της χώρας. Σε αυτό το πλαίσιο, αφού επανέλαβε πως η χώρα του δεν τρέφει εδαφικές διεκδικήσεις, τόνισε πως ουσία του προβλήματος αποτελεί το όνομα, σημειώνοντας πως δεν θέλει να σκέφτεται το σενάριο μη ένταξης σε ΝΑΤΟ και Ευρωπαϊκή Ένωση. Τροποποιήσαμε το Σύνταγμα το 1993 εξαιτίας των συναισθημάτων των Ελλήνων φίλων μας. Ήθελα να είναι περισσότερο καλυμμένοι, να νιώθουν πιο άνετα και έτσι προχωρήσαμε με τη δεύτερη τροποποίηση του συντάγματός μας, ώστε να λάβουμε μέτρα κατά πιθανού αλυτρωτισμού και οτιδήποτε παρόμοιο.
Δεν υπάρχει λόγος, πραγματικά. Την πεποίθησή του ότι η λύση στο ζήτημα της ονομασίας των Σκοπίων θα πρέπει να κρατάει στο χρόνο και να είναι δίκαιη, επανέλαβε ο Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Κοτζιάς. Σε δηλώσεις του στην ΕΡΤ μετά την ολοκλήρωση του Συμβουλίου Γενικών Υποθέσεων, συγκεκριμένα τόνισε ότι και οι δύο πλευρές συμφωνούν ότι πρέπει να αναζητηθεί λύση. Τους φόβους του ότι προωθείται κατακερματισμένη λύση εξέφρασε από την πλευρά του ο Γιώργος Κουμουτσάκος. Νομίζω και οι δύο πλευρές συμφωνούμε ότι πρέπει να αναζητηθεί η λύση. Η πλευρά των Σκοπίων πιστεύει ότι πρέπει να είναι μια εύκολη για αυτούς λύση. Εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να είναι μια λύση που να κρατάει στον χρόνο και να είναι δίκαιη. Και να πάμε τώρα και σε μια είδηση από τη διεθνή επικαιρότητα για βομβαρδισμούς παρά την εκεχηρία. Κάνει λόγο ο ΙΕ στην Ανατολική Γκούτα, όπου εκατοντάδες άμαχοι έχουν χάσει τις τελευταίες ημέρες τη ζωή τους. Βραχίδι αποδεικνύεται η κατάπαυση του πυρός στην Ανατολική Γούτα, με τον ΟΗΕ να καταγγέλει ότι οι αντάρτες βομβαρδίζουν τον ανθρωπιστικό διάδρομο παρά την έκκληση της Ρωσίας για πεντάωρη εκεχηρία. Στόχος της κατάπαυσης του πυρός ήταν να απομακρυνθούν οι ασθενείς και οι τραυματίες, αλλά και να διανεμηθεί ανθρωπιστική βοήθεια. Ο Οργανισμός Απαγόρευσης Χημικών Όπλων ερευνά την ενδεχόμενη χρήση χημικών ουσιών σε πρόσφατες επιθέσεις. Προφανώς η κατάσταση στο έδαφος δεν είναι τέτοια που να επιτρέπει στα οχήματα να μπουν και να απομακρύνουν τους ασθενείς και τους τραυματίες. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Χρειαζόμαστε πάυση των εχθροπραξιών για 30 ημέρες σε ολόκληρη τη Συρία, όπως απαιτεί το ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Ένα παιδί είναι το πρώτο θύμα των βομβαρδισμών που σημειώθηκαν στην Ανατολική Γούτα μόλις μερικές ώρες μετά την έναρξη της εκεχηρίας. Εκπρόσωπος του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας ανέφερε ότι περισσότεροι από 1.000 ασθενείς και τραυματίες που περιλαμβάνονται στον κατάλογο της Συριακής Ερυθράς Μυσελήνου πρέπει να απομακρυνθούν από την περιοχή. Και να επιστρέψουμε στα δικά μας, να δούμε ένα διαφορετικό θέμα. Στον Πειραιά βρέθηκε ένα από τα μεγαλύτερα πλοία μεταφοράς κοντέινερ μήκους 400 μέτρων και δυνατότητας μεταφοράς 20.000 κοντέινερ. Στην προβλήτα 3 του σταθμού εμπορευματοκιβωτίων Πειραιά έδεσε το νεότευτο πλοίο της Κόσκο, ένα από τα μεγαλύτερα πλοία μεταφοράς κοντέινερ στον κόσμο και το μεγαλύτερο που έδεσε ποτέ στον Πειραιά. Το Κόσκο Shipping Taurus, που έχει μήκος 400 μέτρα και δυνατότητα μεταφοράς 20.000 κοντέινερ, θα πραγματοποιεί ταξίδια στο νέο δρόμο του μεταξιού από την Κίνα στην Ευρώπη. Είναι οι γιγάντιοι γερανοί που βλέπετε εδώ, είναι οι υψηλότεροι και οι πιο καινούργοι στον κόσμο. Μπορούν να διαχειριστούν 11 όροφα κοντέινερς. Ενώ τα λιμάνια στην Ευρώπη και την Αμερική γενικά μπορούν να διαχειριστούν μέχρι 9 όροφα κοντέινερς ή ακόμα και μικρότερα. Σημειώσαμε το καλύτερο και υψηλότερο αποτέλεσμα του τομέα των μεταφορών το 2017. Σε σχέση με τους άλλους τομείς της οικονομίας στην Ελλάδα, για πρώτη φορά οι μεταφορές βρίσκονται σε πλεονεκτική θέση. Μαζί με την τελετή υποδοχής του πλοίου πραγματοποιήθηκαν και τα εγγένεια της προβλήτας 3, η επέκταση της οποίας καθιστά τον Πειραιά ως το τρίτο μεγαλύτερο εμπορικό λιμάνι στη Μεσόγειο. Θα ρίξουμε τώρα μια ματιά στις επιχειρηματικές ειδήσεις της ημέρας. Στις 8 Μαρτίου η αποκοπή του μερίσματος χρήσης από την Τράπεζα της Ελλάδας και νέο απευθείας δρομολόγιο από Θεσσαλονίκη προς Λάρνακα πρόσθεσε η Κυπριακή Αεροπορική Εταιρεία τους. Όλα αυτά στο βίντεο που ακολουθεί. Η 8η Μαρτίου ορίστηκε ως η ημερομηνία αποκοπής του μερίσματος χρήσης 2017 της Τραπέζης της Ελλάδος. Το καθαρό μέρισμα που θα εισπράξουν οι μέτοχοι διαμορφώνεται σε 0,40 ευρώ αναμετοχή, ενώ η πληρωμή του θα ξεκινήσει την 5η 15 Μαρτίου. Επεκτείνει την παρουσία της στην Ελλάδα η Κυπριακή Αεροπορική Εταιρεία TUS Airways με μια νέα απευθείας πτήση από τη Θεσσαλονίκη προς τη Λάρνακα. Αυτός θα είναι ο τέταρτος προορισμός της εταιρείας στην Ελλάδα μετά από τους ήδη υπάρχοντες σε Αθήνα, Γιάννενα και Αλεξανδρούπολη. Το νέο δρομολόγιο θα ξεκινήσει στο τέλος Μαρτίου με 4 πτήσεις την εβδομάδα.
Στην Βαρκελόνη και συγκεκριμένα στο Mobile World Congress έχουν συγκεντρωθεί οι ισχυροί του κλάδου των επικοινωνιών. Κατά τη διάρκεια της έκθεσης, οι επιχειρήσεις παρουσιάζουν και όλα τα νέα τους μοντέλα. Mobile World Congress ή το μεγαλύτερο ετήσιο ραντεβού των εταιριών κινητής τηλεφωνίας. Οι ισχυροί του κλάδου των επικοινωνιών σχεδιάζουν ένα καλύτερο μέλλον στη Βαρκελόνη. Συσκευές με οθόνες full view, κάμερες για εξαιρετικές βραδινές λήψεις και επιπλέον δυνατότητες για selfies. Η LG παρουσίασε το V30S που έχει περισσότερη μνήμη RAM και τεχνολογία τεχνητής νοημοσύνης. Είναι εντελώς νέα τεχνολογία. Διαθέτει τεχνητή νοημοσύνη που μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε στην κάμερα. Επιλέγει αυτόματα ένα από τα 8 διαθέσιμα scene modes ανάλογα με το αντικείμενο της φωτογραφίας ή το Q-Lens για αναγνώριση αντικειμένων. Η Samsung ανακοίνωσε τη νέα της ναυαρχίδα, το νέο Galaxy, εντυπωσιακή συσκευή με βελτιωμένα χαρακτηριστικά και αρκετή δόση εξυπνάδας. Η Huawei ανακοίνωσε την πρώτη τερματική συσκευή για δίκτυα 5G. Παρουσιάσαμε τον πρώτο full view φορητό υπολογιστή και το πιο σημαντικό, την πρώτη τερματική συσκευή για δίκτυα 5G. Μετά το περσινό λανσάρισμα του νέου 3310, η Nokia φέτος ανακοίνωσε το 8110 4G, επαναφέροντας στο προσκήνιο τη διάσημη συσκευή με το σειρώμενο πορτάκι. Σχεδόν όλοι οι μεγάλοι και μικροί κατασκευαστές smartphones βρίσκονται εδώ στη Βαρκελόνη για να αποκαλύψουν τα νέα τους επιτεύγματα στην κινητή τηλεφωνία. Τα smartphones σήμερα μπορούν να κάνουν σχεδόν τα πάντα και σε πολλές περιπτώσεις να αντικαταστήσουν οποιαδήποτε άλλη συσκευή με νέες λειτουργίες που μας εκπλήσουν. Μεικτά τα πρόσημα στις ευρωπαϊκές αγορές, ανωδικά κινούνται αυτή τη στιγμή όλοι οι δείκτες στην Wall Street. Με θετικό πρόσημο έκλεισε τελικά το ελληνικό χρηματιστήριο, καταγράφοντας άνοδο 0,09%. Ο τζίρος διαμορφώθηκε στα 42 εκατομμύρια και ο γενικός δείκτης στις 837 μονάδες. Πάμε τώρα να ρίξουμε μια ματιά στις μετοχές, να δούμε πόσες κινήθηκαν ανωδικά σήμερα και πόσες κατέγραψαν πτώση και επίσης πόσες παρέμειναν αμετάβλητες, 30 παρέμειναν αμετάβλητες. 35 κατέγραψαν ανωδική πορεία και 66 κατέγραψαν πτώση. Σοκάρει η δολοφονία του δημοσιογράφου και της συντρόφου του στην Σλοβακία. Μήνυση κατέθεσε δημόσια τηλεόραση κατά του αντικαγκελαρίου στην Αυστρία. Την 30ετή φυλάκιση της πρώην Προέδρου ζητούν εισαγγελείς στη Νότια Κορέα. Όλα αυτά στο βίντεο που ακολουθεί. Δολοφονημένοι βρέθηκαν στο διαμέρισμα στο οποίο διέμεναν στη Σλοβακία ο 27χρονος δημοσιογράφος Γιάν Κούτσιακ και η σύντροφός του Μαρτίνα Κουσνίροβα. Σύμφωνα με διεθνή μέσα ενημέρωσης υπάρχουν βάσιμες υποψίες ότι η δολοφονία συνδέεται με έρευνα του δημοσιογράφου, καθώς το τελευταίο διάστημα ερευνούσε υπόθεση διαφθοράς στην οποία εμπλέκονται πολιτικά πρόσωπα και επιχειρηματίες. Την ασυνήθιστη απόφαση να υποβάλει μήνυση εναντίον του αντιπροέδρου της Ομοσπονδιακής Κυβέρνησης της Αυστρίας πήρε η δημόσια ραδιοτηλεόραση της χώρας. Ο λόγος είναι ότι ο αντικαγκελάριος Χάινς Κρίστιαν Στράχε κατηγόρησε τον διάσημο παρουσιαστή του κεντρικού τηλεοπτικού δελτίου ειδήσεων της δημόσιας τηλεόρασης πως διασπείρει ψευδείς ειδήσεις. Ο Στράχε, επικεφαλής του ακροδεξιού κόμματος των Ελευθέρων, ανήρθισε στην σελίδα του στο Facebook μία φωτογραφία του παρουσιαστή Άρμιν Βόλφ με τη λεζάντα. Υπάρχει ένας τόπος όπου τα ψέματα γίνονται ειδήσεις. Αυτός ο τόπος είναι η αυστριακή ραδιοτηλεόραση. Φυλάκιση 30 ετών ζήτησαν οι εισαγγελείς στη Νότια Κορέα για την πρώην πρόεδρο της χώρας, Παρκ Γκουν-χε. Η πρώην πρόεδρος αποπέμφθηκε των καθηκόντων της τον Μάρτιο του 2017 μετά τον ρόλο που είχε στο σκάνδαλο διαφθοράς με την εμπλοκή της Samsung που συγκλώνησε τη χώρα. Να πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Για άλλη μια φορά ο Ντόναλντ Τραμπ προκαλεί με τις δηλώσεις του. Αυτή τη φορά δήλωσε πως αν μπορούσε θα έμπαινε στο σχολείο στην Φλόριντα ακόμα και χωρίς όπλο για να αποτρέψει το μακελιό. Ακόμα και χωρίς όπλο θα έμπαινε στο σχολείο της Φλόριντα ο Αμερικανός πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ προκειμένου να αποτρέψει το μακελιό. Αυτό επεσήμανε ο Μεγιστάνας σε ομιλία του προς τους κυβερνήτες των Αμερικανικών Πολιτειών.
Ο Τραμπ επανέλαβε για μία ακόμη φορά τις επικρίσεις που είχε διατυπώσει σε βάρος των αστυνομικών αρχών του Πάρκλαντ που δεν επενέβησαν ενώ ήταν σε εξέλιξη η επίθεση. Ο τρόπος που ενήργησαν ήταν πραγματικά αειδιαστικός. Άκουγαν τα όσα συνέβαιναν. Ειδικά ο ένας ήταν εκεί νωρίτερα και μετά πήγαν και άλλοι τρεις, αλλά είχαν την ίδια αντίδραση. Πραγματικά πιστεύω ότι δεν μπορείς να ξέρεις αν δεν το έχεις δοκιμάσει. Πραγματικά όμως πιστεύω ότι θα έτρεχα μέσα ακόμη και αν δεν είχα όπλο. Στη συνάντηση που πραγματοποιήθηκε στο Λευκό Οίκο, ο Αμερικανός Πρόεδρος σημείωσε ότι οι αρχές θα πρέπει να διαχειρίζονται καλύτερα τις προειδοποιήσεις για ανθρώπους που επιδεικνύουν τάσεις βίας. Ο κυβερνήτης της Φλόριντα τόνισε ότι οι ομοσπονδιακές αρχές θα πρέπει να λαμβάνουν επιπλέον μέτρα για να βελτιώσουν την ασφάλεια στα σχολεία. Σαρώνει η κακοκαιρία στην Ευρώπη, κυρίες και κύριοι, με τη θερμοκρασία σε Μεγάλη Βρετανία και Ιταλία να βρίσκεται υπό του μηδενός. Ισχυρό κύμα κακοκαιρίας πλήττει το Ηνωμένο Βασίλειο. Στο ανατολικό τμήμα της χώρας η θερμοκρασία αγγίζει τους μείον 5 βαθμούς Κελσίου, ενώ το ύψος του χιονιού ξεπερνά τα 15 εκατοστά. Οι αρχές έχουν ανεβάσει το επίπεδο συναγερμού σε κίτρινο και πορτοκαλί, ενώ ζητούν από τους πολίτες να πραγματοποιούν μόνο τις απολύτως απαραίτητες μετακινήσεις. Όσοι ταξιδεύουν με αεροπλάνο πρέπει να επικοινωνούν με τις αεροπορικές εταιρείες. Παρόμοιο σκηνικό και στην Ιταλική πρωτεύουσα, όπου το έστρωσε για πρώτη φορά μετά το 2012. Τα σχολεία παρέμειναν κλειστά, ενώ εκατοντάδες οδηγοί εγκλωβίστηκαν στα αυτοκίνητά τους ακόμα και στο κέντρο της πόλης. Η Ρώμη δεν διαθέτει υποδομές για να αντιμετωπίσει ένα τέτοιο κύμα κακοκαιρίας, γι' αυτό και ο Δήμος ζήτησε εκχιονιστικά μηχανήματα από πόλεις του Βόρα. Βεβαίως, το σκηνικό ενθουσίασε κάποιους τουρίστες που ξεκίνησαν να παίζουν χιονοπόλεμο. Να δούμε τώρα και τον δικό μας καιρό. Πρόσκαιρη επιδείνωση του καιρού θα σημειωθεί από σήμερα το βράδυ. Κύρια χαρακτηριστικά θα είναι σύμφωνα με το έκτακτο δελτίο επιδείνωσης καιρού της ΕΜΗ ισχυρές βροχές και καταιγίδες που θα συνοδεύονται από ισχυρούς νότιους άνεμους και πιθανόν τοπικά από γαλαζοπτώσεις. Συγκεκριμένα από σήμερα Τρίτη θα επηρεαστούν τα νησιά του Ιουνίου, η Δυτική Στερεά και η Πελοπόννησος και από αύριο Τετάρτη οι Κυκλάδες και μέχρι τις μεσημβρινές ώρες τα νησιά του Βορείου και Ανατολικού Αιγαίου και τα Δωδεκάνησα. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Εσείς μείνετε εδώ, ακολουθεί το live, τα λέμε ξανά αύριο. Καλό σας απόγευμα.